συμπατριώτισσες, σήμερα για την Κύπρο είναι μια μέρα θλιβερή. Η εγκάθετη της Άσκυρας, ο Ραούφ Τεχτάς, διακήρυξε την ανεξαρτησία του σκλαβωμένου τμήματος του τόπου μας και τον βάφτισε τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου. Η φωνή μας πρέπει να ακουστεί, να περάσει τα σύνορα και να ακούσει ο κύριος Ερντογάν το σύνθημά μας ότι Μόρφο και Ρήνια, Καραβάς και Βορόση είναι δικά μας, δεν είναι δικά του. Θα σας διαβάσουμε τώρα το ψήφισμα που πριν λίγο τυχοκολλήσαμε στο ταμπλό που τοποθέτησε το τουρκικό προξενείο της Κομοτηνής έξω από το κτίριό του. Ούτε αυτό το θάρρος δεν έχουν να ανοίξουν την πόρτα και να μας δεχτούν να πάρουν το ψήφισμά μας και βγάζουν ταμπλό να το τυχοκολλήσουμε. Ακούστε λοιπόν το ψήφισμα που καταθέσαμε σαν Σύλλογος Κυπρίων νομού Ξάφης και σαν Κυπριακή Ένωση Φοιτητών και Φίλων της Ξάφης μας. Τη 15η Νοεμβρίου αποτελεί για όλους εμάς, αλλά και για όλο τον ελεύθερο κόσμο, ημέρα διαμαρτυρίας και καταδίκης της παράνομης ανακήρυξης του ψευδοκράτους στα κατεχόμενα εδάφη της Κύπρου μας. Στις 15 Νοεμβρίου 1983 η Τουρκία μέσω του Ραούφ Τεχτάς παραβιάζει τις συμφωνίες Ζηρίχης Λονδίνου, τις συνθήκες εγκαθίδρυσης που η ίδια υπέγραψε, εγγυόμενη την ασφάλεια και την ενότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας και παραβιάζοντας και αγνοώντας όλες τις διεθνείς συνθήκες και τις συμφωνίες, προχώρησε μονομερώς στην ανακήρυξη του ψευδοκράτους της λεγόμενης τουρκικής δημοκρατίας της Βόρειας Κύπρου. Μια παράνομη ενέργεια, μια ενέργεια διαμελισμού της Κυπριακής Δημοκρατίας, μια ενέργεια που είναι η συνέχεια της εισβολής και της παράνομης κατοχής το 37% των εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μια παράνομη ενέργεια, μια ενέργεια διαμελισμού της Κυπριακής Δημοκρατίας, μια ενέργεια που είναι η συνέχεια της εισβολής της και της παράνομης κατοχής του 37% της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αποτελεί ακόμη σαφώστατα μια απόπειρα της Τουρκίας να νομιμοποιήσει όλα τα εγκλήματα που η ίδια διέπραξε εις βάρος του νησιού μας με την εισβολή της στις 20 Ιουλίου 1974 και όλων των εγκλημάτων της, είτε της εμψυχρό δολοφονίες αμάχων και αιχμαλώτων πολέμου, τη λαιλασία και καταστροφή της πολιτιστικής και θρησκευτικής μας κληρονομιάς και γενικά όλα τα γεγονότα του 1974. Η Τουρκία έχει αγνοήσει πλήρως δεκαετίες ολόκληρες, 40 χρόνια τώρα, τη σωρία αποφάσεων και ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας που ζητούν την άμεση αποχώρηση των τουρκικών κατοχικών στρατευμάτων.